Το Πετραδάκι διαθέτει τον πιο εξελιγμένο μηχανισμό αναζήτησης ακινήτων, ο οποίος αποτελεί τη βάση για όλες τις διασταυρώσεις. Σχεδιάστηκε με στόχο τον άμεσο και εύκολο εντοπισμό των καλύτερων επιλογών σύμφωνα με τα κριτήρια της ζήτησης. Η ζήτηση πλέον αποτυπώνεται πλήρως, ορίζοντας ποια είναι τα αναγκαία κριτήρια και ποια είναι τα επιθυμητά, όπως δηλαδή σκεφτόμαστε και στον πραγματικό κόσμο. Η διαδικασία είναι πολύ γρήγορη και γίνεται σε 2 βήματα. Πρώτα, επιλέγεις όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά που ιδανικά θα ήθελες να διαθέτει το ακίνητο, χωρίς να σε νοιάζει τι θα βρεθεί. Μετά προσδιορίζεις ποια από αυτά αποτελούν τα αναγκαία κριτήρια, αυτά δηλαδή που απαραίτητος πρέπει να πληρούνται. Τα υπόλοιπα είναι τα επιθυμητά κριτήρια. Αυτά για τα οποία δεν θα πέριπτες ένα ακίνητο αν δεν τα είχε. Εκτελείς το ερώτημα και κατευθείαν έχεις τις καλύτερες επιλογές πάνω-πάνω. Η λίστα περιλαμβάνει τα ακίνητα που πληρούν όλα τα αναγκαία κριτήρια, ταξινομημένα ως προς το βαθμό κάλυψης των κριτηρίων της ζήτησης. Αν κάποιο ακίνητο διαθέτει λιγότερα χαρακτηριστικά, εμφανίζεται σε χαμηλότερη θέση. Η πληροφόρηση είναι πλούσια και ποιοτική. Με αυτόν τον τρόπο, ψάχνεις μέχρι και 10 φορές πιο γρήγορα, αφού πλέον δεν χρειάζεται να ξανασχοληθείς με τα φίλτρα, να αλλάζεις σελίδες και να διαβάζεις αναλυτικά κάθε περιγραφή από δεκάδες ακίνητα. Το σημαντικό είναι ότι βάζεις όλα τα κριτήρια, χωρίς να φοβάσαι μήπως αφήσεις έξω κάποιο ακίνητο. Έχοντας πολλά φίλτρα, μπορείς να εντοπίσεις ακίνητα που μέχρι σήμερα θα ήθελες πολύ χρόνο για να τα βρεις. Ή δεν θα τα βρίσκες ποτέ, γιατί απλά δεν θα σχολιώσουν. Πλέον η εξυπηρέτηση και του πιο απαιτητικού πελάτη γίνεται πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Ας κοιτάξουμε τώρα στην πράξη πώς υποστηρίζονται κάποιες βασικές διαδικασίες. Έχετε υπολογίσει κατά μέσο όρο πόσο χρόνο θέλετε μέχρι να προτείνετε το κατάλληλο ακίνητο σε έναν υποψήφιο πελάτη? Με το Πετραδάκι μπορείτε να το κάνετε την ίδια στιγμή που ο πελάτης σας λέει τι θέλει. Την ώρα που μιλάτε, καταγράφετε τη ζήτηση βάζοντας όλα τα κριτήρια. Με ένα κλικ βλέπετε αμέσως τις καλύτερες επιλογές. Το Πετραδάκι διασταυρώνει άμεσα τη ζήτηση με τα ακίνητα που έχετε στο χαρτοφυλάκιο το δικό σας ή και των συνεργατών σας. Κατευθείαν λοιπόν μπορείτε να κλείσετε ραντεβού για να δείξετε ένα ακίνητο όσο ο ενδιαφερόμενος είναι ακόμα ζεστός. Θέλετε μήπως να τον ενημερώσετε πρώτα για τις προτάσεις σας? Επιτόπου δημιουργήστε ένα φάκελο, προσθέστε τα ακίνητα που θέλετε και στείλτε με email μια επαγγελματική παρουσίαση των προτάσεών σας. Έτσι κάνετε τη διαφορά. Δεν βρήκατε κάτι άμεσα? Αποθηκεύετε τη ζήτηση και αν θέλετε αφήνετε το Πετραδάκι να αναλάβει το καθημερινό ψάξιμο. Δεν χρειάζεται πλέον να θυμάστε τίποτα. Βάζετε το ψάξιμο στον αυτόματο πιλότο και το ξεχνάτε. Η κάθε ζήτηση, αφού αποτυπωθεί λεπτομερώς, διασταυρώνεται καθημερινά, λαμβάνοντας υπόψη όχι μόνο τις απαιτήσεις, αλλά και τις επιθυμίες του πελάτη. Όποτε γίνει προσθήκη ή μεταβολή ενός σχετικού ακινήτου στο δικό σας χαρτοφυλάκιο ή κάποιου συνεργάτη σας, αυτομάτως θα ειδοποιηθείτε από το Πετραδάκι. Είτε έχετε μία είτε 100 ζητήσεις, ο χρόνος που χρειάζεστε για το ψάξιμο των κατάλληλων υποδείξεων κυριολεκτικά μηδενίζεται. Αυτό σημαίνει για εμάς εδώ στο Πετραδάκι υψηλή ποιότητα υπηρεσιών και επαγγελματισμός. Αυτό είναι που θέλουμε να προσφέρουμε και σε εσάς. Φαντάζεστε να ξέρετε εκ των προτέρων τι να υποδείξετε σε ένα ενδιαφερόμενο πριν καν επικοινωνήσετε μαζί του? Εμείς το κάνουμε να είναι εφικτό. Όχι, δεν είμαστε μάγοι. Πώς γίνεται? Όταν ένας ιδιώτης ψάχνει κάτι στο Πετραδάκι και δεν το βρει, μπορεί άμεσα να προωθήσει το αναλυτικό αίτημά του σε επιλεγμένα μεσητικά γραφεία που δραστηριοποιούνται στην περιοχή. Εσείς λαμβάνετε μία ειδοποίηση για τη νέα ζήτηση. Όμως δεν μένουμε σε ένα email. Το Πετραδάκι δημιουργεί αυτόματα και προσθέτει στο λογαριασμό σας την αναλυτική ζήτηση του ιδιώτη, έτοιμη προς διασταύρωση.
Με ένα κλικ, βλέπετε κατευθείαν αν έχετε κάτι διαθέσιμο εσείς ή κάποιος συνεργάτης σας. Συνολικός χρόνος ασχολίας, λιγότερο από 1 λεπτό. Αξιολογείτε καλύτερα το εισερχόμενο αίτημα και αποφασίζετε γρήγορα με ποια προτεραιότητα και πώς θα το χειριστείτε. Θέλετε περισσότερα? Με ένα δεύτερο κλικ, ψάχνετε τα ακίνητα των ιδιωτών. Αυτό σημαίνει ότι εντοπίζετε το ιδανικό ακίνητο για να ζητήσετε ανάθεση χωρίς να κουνήσετε το δαχτυλάκι σας. Θα μπορούσατε να φανταστείτε κάτι καλύτερο? Όλες οι δουλειές στο πετραδάκι θέλουμε να γίνονται εύκολα και γρήγορα. Έτσι και η καταχώρηση ενός ακινήτου ολοκληρώνεται με μερικά κλικ. Το κείμενο δεν είναι απαραίτητο, παρά μόνο αν θέλετε να ολοκληρώσετε την περιγραφή του ακινήτου με πληροφορία που δεν περιλαμβάνεται παραπάνω. Σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι έχει ιδιαίτερη σημασία η σωστή καταχώρηση με όλα τα στοιχεία συμπληρωμένα. Αυτό είναι σημαντικό γιατί η βαθμολογία και η τελική κατάταξη του ακινήτου προσδιορίζεται για κάθε αναζήτηση ξεχωριστά βάσει του ποσοστού κάλυψης των επιθυμητών κριτηρίων. Στη συνέχεια ανεβάζετε μέχρι και 30 φωτογραφίες με μία κίνηση. Πιστεύουμε ότι για μια καλή παρουσίαση ενός ακινήτου χρειάζονται πολλές φωτογραφίες. Σε λιγότερο από 1 λεπτό, το ακίνητο είναι στον αέρα. Κάθε ακίνητο που καταχωρείτε στο χαρτοφυλάκιό σας, αν δεν επιλέξετε διαφορετικά, προβάλλεται ταυτόχρονα και δημοσίως. Και όχι μόνο αυτό, η αγγελία σας θα εμφανίζεται πάντα σε υψηλότερη θέση σε αυτούς που θα πρέπει να τη δουν. Αυτούς δηλαδή που έχουν ζητήσει κάτι κοντά στο δικό σας ακίνητο και μάλιστα χωρίς να πληρώσετε απολύτως τίποτα. Όπως είπαμε και προηγουμένως, στο πετραδάκι, όσο καλύτερα καλύπτει ένα ακίνητο μια ζήτηση, τόσο υψηλότερα εμφανίζεται στη λίστα αποτελεσμάτων. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να εισάγετε όλα τα στοιχεία του ακινήτου. Έτσι διασφαλίζουμε την αποτελεσματικότητα των αγγελιών με ξεκάθαρο και αντικειμενικό τρόπο. Στο πετραδάκι μπορείτε εύκολα να ενοποιήσετε τα χαρτοφυλάκια με άλλα γραφεία που συνεργάζεστε με το πιο αποτελεσματικό τρόπο, ώστε οι διασταυρώσεις να γίνονται σε ένα κοινό διευρυμένο χαρτοφυλάκιο. Έτσι, όλοι θα είναι πάντα και απόλυτα ενημερωμένοι έπειτα από κάθε προσθήκη ή μεταβολή ακινήτου, εξοικονομώντας πολύτιμο χρόνο. Ακόμα και ένα κλικ να γίνει σε ένα ακίνητο, το πετραδάκι θα το εντοπίσει και αν καλύπτει κάποια ζήτηση θα σας ειδοποιήσει ανάλογα. Το πετραδάκι είναι μια σύγχρονη διαδικτυακή εφαρμογή. Αυτό σημαίνει ότι όπου και αν βρεθείτε, σε οποιονδήποτε υπολογιστή, οποιαδήποτε στιγμή, έχετε άμεση πρόσβαση σε όλες τις λειτουργίες και τα δεδομένα σας. Πάρτε το γραφείο μαζί σας, εξυπηρετήστε τους πελάτες όπου και αν είστε, μειώστε το κόστος απόκτησης και συντήρησης εξοπλισμού. Πείτε τέλος στα χαρτάκια και στις χαμένες ευκαιρίες. Περιορίστε σημαντικά τα άσκοπα ραντεβού, τις ανώφελες καθυστερήσεις, το χρόνο για ψάξιμο και συντονισμό και τα ξεχασμένα αιτήματα. Το όραμά μας στο πετραδάκι είναι να δώσουμε την υποδομή στον επαγγελματία μεσίτη να ξεχωρίσει, να εξελιχθεί, αποδίδοντας το μέγιστο και να προσφέρει υποδειγματική ποιότητα υπηρεσιών χωρίς πρόσθετα κόστη. Το μόνο που απαιτείται από εσάς είναι η σωστή και ποιοτική καταχώρηση. Για οτιδήποτε άλλο χρειαστείτε, θα είμαστε δίπλα σας, προσφέροντας ουσιαστική αξία και υποστήριξη στο έργο σας. Σας προσκαλούμε λοιπόν στο κλαμπ του Πετραδάκι. Θα είναι τιμή μας να σας εξυπηρετήσουμε και να δώσουμε νέα όθηση, προοπτική και ποιότητα στις προσπάθειές σας.